διαδρομή μας ξεκινά έξω από την Αξιούπολη του νομού Κιλκής, στις παρυφές του Ανατολικού Πάικου, όπου η παραντεσία της φύσης με τα γάργαρα νερά και τις υπέροχες λίμνες συνθέτουν την ομορφιά του. Περπατάμε στην άγνωστη κοιλάδα του Κοτσάντε-Ρε και στα βήματα των συμμαχικών στρατευμάτων. Ακολουθούμε τις διαδρομές του Ντέκοβιλ και θα φεθούμε στη μαγεία ενός παραδείσου πανέτοιμου να μας αποκαλυφθεί. Πρώτος σταθμός της διαδρομής μας, το χωριό Πηγή. Ανάμεσα στα γραφικά χωριά του βουνού, η Πηγή είναι ένα μειωρινό χωριό σε υψόμετρο 200 μέτρων. Βρίσκεται δυτικά του Αξιού ποταμού και νότια του παραπόταμου του Μέγα Ρέμα, Κοτσάντε-Ρε. Κατοικείται στην πλειοψηφία του από πρόσφυγες ποντιακής καταγωγής, από λίγες οικογένειες στρατιωτών, βλάχων και ντόπιων. Αξιοθέατα του χωριού, το πολιτιστικό κέντρο, όπου παλιά ήταν το σχολείο, το σπίτι του δασκάλου, ο ιερός ναός του προφήτη Ηλία, όπου κατευθυνόμαστε, ένα όμορφο χωριό που βρίσκεται στην αγκαλιά του βουνού και περιμένει τον επισκέπτη να το ανακαλύψει. Φεύγουμε από το χωριό με τις καλύτερες εντυπώσεις. Κατευθυνόμαστε προς τη λίμνη Μεταλλίου. Απέχει περίπου 9 χιλιόμετρα από το χωριό μέσω του ασφαλτόδρομου Πηγής λίμνης Μεταλλίου. Κατά τη διαδρομή μπορεί κανείς να θαυμάσει τη θέα στη μοναδική φύση του Πάικου, που υπόσχεται εξαιρετικές εμπειρίες. Φτάνοντας, ο δρόμος καταλήγει ακριβώς στη λίμνη. Στο λόφο πάνω από τη λίμνη μπορείτε να επισκεφτείτε το εξοπλίστο Αγίου Νικολάου. Στην περιοχή υπάρχουν χώροι αναψυχής και υπαίθριας εστίασης, μια τεχνητή λίμνη σπάνιας ομορφιάς που πρέπει να ανακαλύψετε.
τεχνητή λίμνη με μήκος 2 χιλιόμετρα και μέγιστο βάθος 35 μέτρα δημιουργήθηκε έπειτα από κατασκευή φράγματος στον ποταμό Μέγα Ρέμα, παραπόταμο του Αξιού. Ιδανική για φυσιολατρικές δραστηριότητες, έχει αρκετά φιλοβόλα δέντρα που το φθινόπωρο είναι η πιο θεαματική εποχή για τον επισκέπτη. Σε πολλά σημεία υπάρχουν ρέματα κατάφυτα από πλατάνια και τρεχούμενα νερά. Το τοπίο χαρακτηρίζεται από πανέμορφα δάση και φυσική ομορφιά, ενώ η πρόσβαση και περιήγηση είναι δυνατή μέσω καλών δασικών δρόμων. Οι δασικές διαδρομές γύρω από τη λίμνη προσφέρουν διαρκείς συγκινήσεις, καθώς το τοπίο αναλλάσσεται διαρκώς στην περιήγηση κατά μήκος της όχθης. Πάμε να το εξερευνήσουμε. Κατά τη διάρκεια του Β' Παγκοσμίου Πολέμου, στην περιοχή υπήρχαν ορυχεία εξόρυξης μετάλλων, κατασκευασμένα από Γάλλους. Κάποιες από τις τρύπες των ορυχείων που δεν έχουν θαυτεί κάτω από το νερό φαίνονται μέχρι και σήμερα, από το δρόμο προς την τεχνητή λίμνη. Αποχαιρετούμε τη λίμνη Μεταλλίου και επιστρέφουμε στο χωριό Π.Χ. Κατευθυνόμαστε μέσω της επαρχιακής οδού Αξιού Πολυσφανού στα απομεινάρια σιδηροδρομικής γραμμής του Γάλλου βιομηχάνου και εφευρέτη Πολ Ντέκοβιλ και φέρει το όνομά του στην περιοχή Τρεις Γέφυρες του Κοτσάντερέ. Η γραμμή είχε αφετηρία την Αξιούπολη και στη συνέχεια ανηφόριζε στην πηγή, στο Κοτσάντερέ και έφτανε στο Σκρά, περνώντας από το ορυχεία της λίμνης Μεταλλίου. Οι Γάλλοι κατασκεύασαν αυτό το τρενάκι για να μεταφέρουν τραυματίες και εφόδια στην περιοχή του Σκρά, τον Α Παγκόσμιο Πόλεμο.
γραμμή Ντέκοβιλ λειτουργήσε για μικρό χρονικό διάστημα, 1918-1924, εξ ολοκλήρου, ενώ ορισμένα κομμάτια του συνέχισαν να λειτουργούν κατά το διάστημα του 1929 και μέχρι το τέλος του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου από τους Γερμανούς για τη μεταφορά μεταλλεύματος από τα ορυχεία που υπήρχαν κοντά στη λίμνη μεταλλείου. Από εδώ θα πεζοπορήσουμε στο τμήμα του Διεθνές Πονοπατιού Ε6, όπου μεγάλο μέρος της διαδρομής διασώζεται μέχρι και σήμερα. Ακολουθούσε το τρένο Ντέκοβιλ κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, μια διαδρομή στην κοιλάδα του Μέγα Ρέματος πηγής που συνδυάζει πεζοπορία στη φύση. Μετά από μια όμορφη διαδρομή κατά μήκος του Μέγα Ρέματος, καταλήγουμε στην περιοχή Κρύο Νερό, παλιό υδραγωγείο πηγής, όπου υπάρχει ξύλινη γέφυρα, το εκκλησάκι της Αγίας Παρασκευής και ένας χώρος αναψυχής. Συνεχίζουμε τη διαδρομή μας. Κατευθυνόμαστε από την επαρχιακή οδό σε ένα ακόμα προορισμό, σε ένα ακόμα πανέμορφο τοπίο με μεγάλη ιστορική σημασία, στο χωριό Πύλη, Δρέβεν, που δεν υπάρχει πια, και στην εκκλησία των Αγίων Αναργύρων. Το χωριό Πύλη, παλιά ονομασία Δρέβεν, βρισκόταν ανάμεσα στα παραμυθόρια χωριά της επαρχίας Παιωνίας του νομού Κιλκής
απήχε περίπου 8 χιλιόμετρα βορειοδυτικά της Αξιούπολης και περίπου 8 χιλιόμετρα νοτίως των ελληνοσκοπιανικών συνόρων Ιδωμένης. Το χωριό εγκαταλείφθηκε για πρώτη φορά από τον τουρκικό πληθυσμό του κατά του Πρώτου Παγκόσμιου Πόλεμου, όταν η περιοχή αποτέλεσε πεδίο μάχης. Φτάνοντας στο σημείο, την παρουσία των Γάλλων φανερώνει το στρατιωτικό μνημείο Πεσόντων, που βρίσκεται μέχρι σήμερα στη βόρεια πλευρά της εκκλησίας του χωριού. Ο Ιερός Ναός των Αγίων Αναργύρων αποτελεί πλέον το μοναδικό κτίσμα που να θυμίζει πως στην περιοχή εκείνη υπήρχε κάποτε χωριό. Εδώ τελειώνει ακόμα μία διαδρομή στα πανέμορφα μονοπάτια και στην άγνωστη κοιλάδα του Κοτσάντερέ.